δεν εξαγόρασε. Α, συγγνώμη. Στο. Απολογούμε. Είχε παρακορηθεί το κτίριο, ένα κτίριο υπερσύγχρονο που ανεγέρθηκε. Διάβασα, συγγνώμη, διάβασα το αλλάζει χέρια και λέω και εγώ εξαγορά είναι. Εντάξει, συγγνώμη, απολογούμε, ναι. Ναι. Αλλάζει χέρια λοιπόν το Bathos Innovation Institute, το οποίο εγκαινιάστηκε πριν από 2 χρόνια και δυστυχώς δεν αξιοποιήθηκε ποτέ. Παρέμεινε φωτισμένο και αναξιοποίητο αυτά τα 2 χρόνια. Είχε παρακολουθεί στο Πανεπιστήμιο της Χερτζηλίγια, το Ισραηλινό Πανεπιστήμιο. Ναι. Και όμως η συμφωνία κατέρευσε. Διότι υπήρξε, μεσολάβησε η πανδημία. Είχαμε επίσης και μία αλλαγή στην πολιτική κατάσταση στην ευρύτερη περιοχή, καθώς το Πανεπιστήμιο αυτό ήλπιζε ότι θα αντλούσε φοιτητές από άλλες αραβικές χώρες. Δεν τα κατάφερε και έτσι λοιπόν η συμφωνία για το Ινστιτούτο, το οποίο εγκαινιάστηκε με πολλές επισημότητες, στην παρουσία μάλιστα και του Προέδρου της Δημοκρατίας, δεν υλοποιήθηκε. Έτσι λοιπόν το βράδυ της Δευτέρας το Δημοτικό Συμβούλιο Πάφου αποφάσισε να παραχωρήσει για 1 χρόνο έναντι συμβολικού ενοικίου το κτίριο, τις εγκαταστάσεις αυτές, τις υπερσύγχρονες πρέπει να πω εγκαταστάσεις, το Αμερικανικό Πανεπιστήμιο της Βηρητού, ώστε να μπορέσει από το Σεπτέμβριο του 2023 να ξεκινήσει τη λειτουργία του όπως είναι ο σχεδιασμός. Να υπενθυμίσω ότι το Αμερικανικό Πανεπιστήμιο ανεγείρει τις εγκαταστάσεις του στην περιοχή του Χαροκόμηλους, είναι σε εξέλιξη η εργασία. Πλην όμως, για να πάρει την άδεια από τις Κυπριακές Αρχές για την έναρξη λειτουργίας, θα έπρεπε να έχει ήδη έτοιμες τις εγκαταστάσεις. Έτσι λοιπόν, έπρεπε να βρεθεί ένας προσωρινός χώρος για να μπορέσει να προχωρήσει η έγκριση των σχετικών αδειών. Και το Δημοτικό Συμβούλιο, για να διευκολύνει κιόλας αυτή τη διαδικασία, αποφάσισε να παραχωρήσει για 1 χρόνο στο Αμερικανικό Πανεπιστήμιο της Βηρητού αυτές τις εγκαταστάσεις, έναντι, όπως είπα, συμβολικού ενοικίου. Και αμέσως μετά έχει προγραμματιστεί η προκήρυξη δημόσιου διαγωνισμού εκδήλωσης ενδιαφέροντος για την αξιοποίηση αυτών των εγκαταστάσεων, είτε από κυπριακά εκπαιδευτικά ιδρύματα, είτε από άλλους οργανισμούς. Πόσο κρίμα όμως που από την αρχή δεν το συγκεκριμένο, πόσο κρίμα πραγματικά. Ναι, το είχαμε εγκαινιάσει και ελπίζαν όλοι ότι θα άνοιγε δρόμους, όχι μόνο για την Πάφο, αλλά για την, γενικότερα για την Κύπρο, για την ανώτατη εκπαίδευση. Αυτός ήταν ο στόχος. Πλην όμως δεν προχώρησε λόγω και της πανδημίας, όπως είπα, αλλά κυρίως και λόγω της πολιτικής κατάστασης στην ευρύτερη περιοχή. Μάλιστα. Τώρα.